Τα προβλήματα είναι πολλά και ίσως είναι και γνωστά. Η εποχικότητα του επαγγέλματος, το ευμετάβλητο εξωτερικό περιβάλλον που επηρεάζει άμεσα το τουριστικό προϊόν, τα προβλήματα στις υποδομές κτλ. Για το λόγο αυτό πρέπει να έχουμε μια ενιαία στρατηγική επικοινωνίας για την προβολή της περιοχής μας στο σύνολό της, να εστιάσουμε ταυτόχρονα στην διαφοροποιημένη προβολή ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες των επιμέρους περιοχών, να αναδείξουμε την περιοχή ως χώρο πολλαπλών μορφών τουρισμού και αναψυχής, παραδείγματος χάρη τον οικολογικό τουρισμό, τον πολιτισμικό θρησκευτικό τουρισμό, τον συνεδριακό επιχειρηματικό, προπονητικό αθλητικό ακόμα. Υπάρχουν πολλαπλασιαστές ισχύως στον τουρισμό, ειδικά στον αηφόρο τουρισμό. Τι είναι αυτοί? Είναι κάποιες μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες που γίνονται επίκεντρο σε αυτά που αναγίνουν τα συνέδρια. Αυτές τραβάνε τη μεγάλη μάζα του κόσμου και μέσω αυτής γεμίζουμε και όλα τα μικρά ξενοδοχεία. Ο κ. Λαφτσόπουλος είναι εκπρόσωπος μιας τέτοιας μονάδος. Ελπίζω πολύ σύντομα και ο κ. Σαμυρίδης να γίνει εκπρόσωπος μιας τέτοιας μονάδος, αφού βέβαια λυθούν τα προβλήματα που υπάρχουν με τη δημόσια διοίκηση και ειδικά με την Αθήνα. Με την Κομωτινή πιστεύω, κ. Μυρίδα, θα εξηγηθεί από λίγο. Τουρισμός ξεκινάει από την ενημέρωση. Και όταν λέμε ενημέρωση, ελπίζω πια να μην έχουν μια πανσπερμία έντυπου υλικού. Ο κάθε δήμος, ο κάθε σύλλογος, το κάθε επιμελητήριο, ο κάθε πολιτιστικός σύλλογος βγάζει ένα δικό του φυλάδιο. Έτσι απλά ξοδεύουμε χρήματα. Έτσι απλά γινόμαστε δικολογικοί. Έτσι απλά δεν κάνουμε τίποτα. Θα πρέπει λοιπόν, κάτω από μια μεγάλη ομπρέλα που είτε θα λέγεται Δήμος, είτε θα λέγεται Περιφέρεια, να γίνει η εκτύπωση του έντυπου υλικού. Να είναι μικρό, μεστό και πλήρες. Όχι ο κάθε Δήμος ένα φυλάδιο. Πιστεύω, εσείς θα κρίνετε κύριε Παπαδουσμά, ότι για όλη την τέως νομαρχία Ξάνθης ένα φυλάδιο. Ένα που να τα λέει όλα.